Γεια σας παιδιά. Σήμερα λοιπόν θα συνεχίσουμε να γράφουμε με τον υπολογιστάκο μας. Θα μάθουμε κάτι καινούριο. Πάμε λοιπόν στον κύριο Κλικλίκο, εκεί που έχουμε τα μαθήματά μας, στην πρώτη τάξη. Εδώ που είναι τα μαθήματα που γράφουμε. Πάμε λοιπόν στα κενά. Θα μάθουμε να βάζουμε κενό. Να αφήνουμε απόσταση δηλαδή ανάμεσα στους αριθμούς και στα γράμματα. Πάω εδώ στον ανθρωπάκο που χοροπηδάει, εδώ είναι οι ασκήσεις μου. Τι μου ζητάει σήμερα να γράψω? Μου ζητάει να γράψω κάποιους αριθμούς και γράμματα, αλλά πρέπει να αφήνω ένα κενό κάθε φορά μετά από κάθε αριθμό και γράμμα. Πάω λοιπόν εδώ, εμφανίζω ένα πληκτρολόγιο να σας δείξω πώς τα πατάω, μου λέει να γράψω το 1. Μετά μου λέει να αφήσω κενό. Το κενό είναι αυτό εδώ το μεγάλο το κουμπί κάτω, που λέγεται space στα αγγλικά, το λέμε το κενό. Αφήνω ένα κενό. 2, κενό, 3, κενό, 4, κενό, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Οπ, έκανα και ένα λάθος, δεν πειράζει. Σβήνουμε λοιπόν, έχουμε πει, με το σβηστήρι μας από εδώ. Με τη γόμα μας, τη σβίστρα μας. Μέχρι που φτάνει δεν έχει 0, πρέπει να σταματήσω ακριβώς μετά το 9. Ούτε μετά το 9 δεν αφήνω κενό. Πάμε μετά να γράψουμε γραμματάκια. Πάμε να βρούμε το α. Οπ, γράφει αγγλικά. Τι θα κάνουμε? Σε αυτή την περίπτωση θα πάμε εδώ που είναι η ημερομηνία, δίπλα ακριβώς, πατάμε τα γραμματάκια και πατάμε αυτό που λέει ελληνικά. Τώρα λογικά θα γράψουμε α, κενό, β, κενό, γ, κενό, δ, κενό, ε, κενό, ζ, κενό, η, κενό, θ είναι το τελευταίο μου γράμμα, μπορώ να σταματήσω. Πιο κάτω μου ζητάει να γράψω ακριβώς το ίδιο με κεφαλαία. Θυμάστε ποιο κουμπάκι είναι. Είναι δίπλα από το α το caps lock, αυτό εδώ. Το πατάω μια φορά και όλα θα γραφτούν κεφαλαία τώρα. Α, κενό, β, γ, έκανα λάθος το σβήνω, μετά το γ έχουμε κενό, δ, κενό, ε, κενό, ζ, κενό, η, κενό, θ, στο θ σταματάω. Η άσκησή μου είναι έτοιμη και μπορώ να πατήσω το μπλε κουμπί να δω αν τα κατάφερα. Η πρώτη επιλογή με το μαγνητικό φακό μου λέει πράσινα, τα κατάφερα 10-10. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο παιδιά, γεια σας.